ΣΥΡΙΖΑ δεν ήθελε στην αρχή να κάνει δηλώσεις. Έκανε πολιτική ομιλία. Έκανε πολιτική ομιλία και θα απαντήσει σε πολιτικές ερωτήσεις. Πολιτικό είναι αυτό που λέω, κύριε. Εντάξει. Θα ρωτήσω απλά, μήπως να μαζέψουμε δύο-τρεις και να δω μαζί να πούμε μία-μία, ό,τι θέλουμε εσείς. Καταρχάς, θα μου επιτρέψετε, αγαπητέ φίλε, να σας ευχαριστήσω για το γεγονός ότι πήρα τον λόγο να θέλω να σας πω το εξής. Η επίσης αριστερή, εγώ βέβαια λιγότερο γιατί είμαι νεότερος, αλλά οι μεγαλύτεροι έχουν μια θετική εμπειρία από την επίκληση δηλώσεων νομικοκροσύνης. Δηλώσεις εμείς δεν κάνουμε. Ιδίως όταν μας τη ζητάμε τεμιτάσεως. Δεν κάνουμε διότι έχουμε ένα παρελθόν ότι κάποτε οι εθνικόχρονες ζητούσαν στους αριστερούς να κάνουν δήλωση τι είναι πατριώτες. Και αυτοί που το παίζαν εθνικόχρονες, καθίσταν στα πατριώτες. Αυτοί λοιπόν οι οποίοι λέγανε ότι είναι εθνικόχρονες αποδείχθηκαν πολύ λιγότερο πατριώτες από τους αριστερούς γιατί ξεκούλησαν την Κύπρο. Θέλω όμως να απαντήσω επί της ουσίας το ερώτημά σας, χωρίς όμως να κάνω δήλωση μετάνοιας. Εμείς η δική μας αριστερά είναι μια αριστερά που έχει αξίες, αγωνίστηκε για τη δημοκρατία, έδωσε αίμα για τη δημοκρατία. Συνεπώς, η βία την έχει αισθανθεί στο πετσέτι, δεν την έχει ασκήσει ποτέ. Δεν την έχει ασκήσει ποτέ τη βία. Και το λαϊκό κίνημα, αγαπητέ μου φίλε, η βία την έχει υποστεί από την εξουσία, όταν η εξουσία έβλεπε να κάνει το έδαφος κατά τα πόδια. Εγώ λοιπόν, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αν δεν το γνωρίζετε, θα σας το πω. Είναι η ειρηνική αποφασιστική παρουσία του λαού, από εκεί και πέρα όμως.